liga, mas tá bem balada. Quero curtir com você na madrugada, dançar, pular até o sol raiar. Gata me liga, mas tá bem balada. Kalau ya Olympiacos dulu tu ino, mada mune timera totalmente pesnili. Que tu sabes mete calitere o mada meta tu bita categoria. Que tu sabes apostima ama pare a tu pesnili. Είναι το δρόμο για apa κατηγορία. Το έτσι πενάτη το όφι. Όσο δεν έχουμε συνηθίσει να βάζεις γκολ, βάζεις ακόμα ένα γκολ. Φέτος στον Ολυμπιακό Βόλο έχεις βρει πραγματικά μια ομάδα που σου προσφέρει αυτό που είχες και παλιότερα. Εντάξει, είναι το ομάδα, από μέσα μου το έχω, θα έρθω εγώ το Ολυμπιακό Βόλο, γιατί ξέρω μπορώ να βοηθήσει η ομάδα για να μπορεί να πάμε apa κατηγορία και το προπονητής μου πιστεύει πάρα πολύ. Με είπε και εμένα με τα πολιτήρια, το παιχνίδι θα καθορίσει εγώ σήμερα. Τα καθαρίσει. Πότε γίνει αυτό? Το παιχνίδι και το λέω μόνο ο Θεός. Ο Θεός έτσι θα γίνει, αλλά είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη με τα ποντία, γιατί το καλύτερο είναι να κρατήσουμε την ιδέα από πίσω και αν κρατήσουμε την ιδέα από πίσω, το μπροστά θα σκοράρουμε. Την ιδέα από πίσω.